Ο κύριος καθηγητά. Πέφτει σε δικηγόρο, καλό παιδάκι, μουστάκι τσίφτικο, στα λέει και κομμάτι παράξενα. Κάματε κύριε την ζημία, την κάμαμε. Θα φάτε δυο πολύ ξεγυρισμένους και δώσατε μας δραχμάς 500 να παραστώμε. Του ρίχνεις τα 500 και από βραδύ στη φυλακή σε βάζουνε κάτω τα παιδιά να σε δικάσουν. Πώς την έκανες η φτιάξη? Έτσι την έκανε. Μιλάει ο τέτοιος, μιλάει ο αλλιώτικος και σου κόβουνε διπλότυπο. -18 στο γεμάτο. Και πας στο δικαστήριο το πρωί, καθαρό πουκάμισο, καθαρό μάτι, καλές ξούρες, σου χαμογελάει ο πρόεδρας, καλημέρα σας, σε κακοκοιτάζει ο σαγγελέας, αυτού νου τι του έχουμε κάνει μωρά αδερφέ μου και τα βάζει μαζί μας, λες και το ρίξαμε στη μοιρασά. Λάμπουνε πρωινή χωροφυλάκι με τα σέα τους και λένε τούτοι, λένε εκείνοι, βγαίνει μαύρα απόφα. 18 μήνους περικαλώ. Μπράβο σου κύριε πρόεδρε, καλά τα καταφέρεις. Με τις 45 σου Αναστάση σου λέγε να με στέλνεις. Με τις 45 σου γράμμαν αμάν στον οροφό με στέλνεις. Ούτε μια βολά δεν έχει πέσει όξο ο κύριος καθηγητά. Ό,τι σου βγάλει από βραδύ στη συνεδρία στη φυλακή θα την κάνει επαλήθευση το δικαστήριο. Διότι ο κύριος καθηγητά δεν πρόκειται περί μπάμια. Είναι πρόσωπο με βάρος και τα ξέρει αδερφάκι μου Απόστολη. Όλες οι φυλακές έχουν τον καθηγητή τους, αλλά σαν τον Νέστορα το στεγνό καθηγητής δεν ξαναφάνηκε. 60 είναι ο Νέστορας και τα 50 του αδερφάκι τα πέρασε στη Σοφία σαν ποντικό σε βιβλιοθήκη. Δεν του ξεφεύγει μήτε ένα πίτουρο στο καντάρι. Θα σου πει τόσα φασούλια βγαίνουν στο κιλό και θα βγούνε τόσα. Θα σου πει το γκομενάκι η φρόσο που τρως τα δάχτυλά σου να την κάνεις αυγοτάραχο θα σε ρίξει ένα παρά σε 3 εβδομάδες. Στα 3 τέρμινα η φρόσο θα στη φέρει και θα σε ρίξει. Θα σου πει ο μάγκας είναι μπεσαλής και θα σου εξηγηθεί στο ίσο μονοπάτι. Και ο μάγκας βγαίνει αλφάδι τάγκ. Με το μάτι σ' έκοψε και δεν του γλιτώνεις που να έχεις φυστικές στην Αίγινα. Ο κύριος καθηγητά ήτουνα τότες που παίζανε οι ρομβίες στη Ριρίκα, καλό παιδάκι και είχε και κολάρο παστρικό. Τον έστελνε το λοιπόν ο γέρος του στο Τουβλάδικο, στο πανεπιστήμιο να πούμε, να βγει με ένα ταγάρι γράμματα να κάνει τη φτιάξη στην κοινωνία. Εντάξει, τα τραγούδα γεφίνα στις εξετάσεις στο παιδάκι, του κολλάγανε κάτι μεγάλα νούμερα οι μουσάτοι οι καθηγητές του, τον είχανε και παράδειγμα. Έβγαινε Νέστορα, τι ούτι Νέστορες τιμούν την επιστήμη Νέστορα. Πολύ ωραίες κουβέντες και τορνιασμένες στο εντάξει. Και να σου ο Νέστορας στο ένα του με το βιβλίο, στραβώσανε τα μάτια του, φόρεσε χοντρό φεγγίτι να μπανίζει καλύτερα, τα έλεγε ροδάνει η γλώσσα του και κάνει μπραθ με άριστα περικαλώ, το οποίο δεν είναι μικρό να σου κοτσάρνει έναν άσο και από πίσω ένα μεδέν με αξία, πώς. Λέγανε το λοιπόν οι πάντες στο χωριό του Νέστορα, βγάλαμε ένα μαξούλι αδερφάκι, καριδάκι μυρωμένο. Πάει και στο στρατό ο Νέστορας, κληρωτός, του κοτσάρουνε το καπελάκι με το γύσο, του χαμογελάνε οι λοχοί, βρίσκεται τώρα ο Ζόρικος, ο Τζινάρας που δεν το γουστάρει το εγγράμματο και του κάνει οξυγονοπόληση άγρια. Έλα εδώ. Μάλιστα, διατάξτε. Σκούπισε. Μάλιστα, διατάξτε. Α, να γεμίσεις παγούρια. Μάλιστα, διατάξτε. Μάλιστα, μάλιστα, αλλά μαζευόταν αδερφάκι πικροφούντουκο ο καημός στην καρδούλα του. Γιατί κύριε Τζινάρα της καζάρμας, εγώ είμαι εντάξει αγόρι και θα βγω μεθαύριο στην κοινωνία να μαζέψω δάφνες, να τις κάνω στη φάδο.
Πώς μου κολλάς εσύ μόνιμος Λοχίας να πούμε με το χρυσό γαλόνι, σε πείραξα? Σου είπαν περί τη μύτη σου που έχει γίνει πατζαράτη από το κονιάκ? Ποσός? Διατήτω λοιπόν. Φουντούκι στο φουντούκι ήρθε το ανθρωπάκι ο Νέστορας στο καλό παιδί και έγινε ατιμόπλιο. Τον στέλνει να ξυστρήσει μια παλιοφοράδα του πεζικαρέικου Τζινάρας. Πάει, δεν την ξέρει τη δουλειά. Ο Λοχίας, κτίνος ασυνείδητε τεμπέλα, το πρωί θα πάει να σκοτώσει το θερίο. Να σου τον με τη σκούπα Γιώργης ο Νέστορας, έρχεται από πάνω του αγουροξυπνημένος ο άλλος. Κοροϊδεύει στην υπηρεσία, δεν σκουπίζεις ευσυνειδήτως. Τι σχέση έχει η υπηρεσία με το καθάρισμα της Καλλιόπης, λέει ο φουκαράς ο Νέστορας. Αυτό ήτανε. Και γίνεται δεντρογαλιά ο Λοχίας. Του κολλάει μια σφαλιάρα λοιπόν, τον παίρνουνε τα πετιμέζα τον Νέστορα, αλλά και τα ανεβαίνει το μαβί στην κεφάλα. Ρε κεράτα, σηκώνει τη σκούπα, ρε αντίχριστε, και του τη δίνει στο δόξα πατρί και γίνεται της κακομοίρας ο γάμος. Να τώρα στις στρατιωτικές φυλακές ο Νέστορας με άριστα δίπλωμα. Στο υπόδικο να πούμε, όλο και έλεγε θα βρω το δίκιο μου, καθώς μου έκανε το σηκώτη τσουβάλι δίρυγο. Αλλά πέφτει στο στρατοδικείο βιαιοπραγία κατανοτέρου απειθαρχία, κάτι τέτοια, ωραία, του κολλήσαν 8 μήνους να ανθίζει το κουνουπίδι. Πάνω λοιπόν στο παράπονο πέσανε σοφράνο τα παιδάκια της φυλακής. Μην κάνεις έτσι ρε Νεστοράκο, τι να γίνει, άντρες είμαστε. Το οποίο άμα δεν τις γεμίσουμε τις φυλακές εμείς οι άντρες, ποιος θα τις γεμίσει, η Ριζάριος? Και το βραδάκι έβγαλε ο Αντρίκος ο Χλέας μια τζούρα ξεκούρδιστη, το σοδά ένα μπαγλαμαδάκι, έριξε 5 πενιές παράπονο, άναψε ο βαρύς καημός, έβγαλε και ο Βαγγέλης στις κόστενας 2 τσιγάρα, τα σκίσε μαστόρι, κατάπλωσε, έριξε μέσα το χόρτο, κατασκεύασε το τσιγαρλίκι εντάξει με την τσιβάνα του, άναψε, ρούφηξε 2 βαριές και το έκανε σκηταλοδρομία. Πιέτε μάγκες να αποθάνωση οι στενοχώριες. Περί καναβούρι ούτε ιδέα δεν είχε ο Νέστορας κι ούτε που ήξερε τέτοια. Τράβηξε λοιπόν μια βυχάτη, δεν τ' άρεσε, λάδωσε ο στόμας του και έκανε αηδία. Αλλά με τη δεύτερη, με την τρίτη, το γουστάρισε και φουμάρισε καλά. Μπήκε στο αεροπορικό που νομίζει ότι πετάς, τον πλάκωσε και το γέλιο να του φύγει το νεφρί, κάνανε και σεριάνοι άλλοι που πέσανε σε πρωτάρα και γουστάρανε. Και ήρθε, έπηξε ο Νεστοράκος, του δώσανε τσικουλάτο από το κρυμμένο οι φίλοι, έπεσε μαστούρι στις τούφες και το πρωί είχε μια κεφάλα ίσα μια ντάνα μπαμπάκι. Αυτό ήτουνα η αρχή. Και μετά ο κύριος καθηγητής βρέθηκε μόρτης και την είχε μάθει τη μελαχρινή. Όπερ δηλαδή επιστρέφων στο στρατό είχε μια φωνίτσα, λες και έκανε 11 φόνους και το Λοχεία τον Τζινάρα τον έγραφε στα μικρά τετράδια. Παράτησε και το μεγάλο κοροϊδηλίκι περί τα γράμματα και γέννηκε βοηθός του σιτιστή του Περφύρη, αλλά του τάραζε τις φλένες και τα κατήματα. Τα μάγκωνε στρογγυλά από την αποθήκη και κατέβαινε οδός Αθηνάς να τα μεταφράσει. Μέχρι που έφτασε μια μέρα να ξυλώσει 32 κουραμάνες δικαιολογημένες και να τις δώσει 1,5 τιμία πάνω από τη μάντρα στα παραπήγματα. Τέτοια στρατιωτική κλέφτρα δεν ξαναγέννησε η Ελλάδα. Έτρωγε το άπαν, ό,τι του πέφτε στην πλώρη. Πουλάγε τα μάτια της Παναγίας κι ήτουνα και χαρτί καθαρό στην υπηρεσία του. Λέγανε το καμένο έπεσε σε σφάρμα, αλλά είναι εντάξει ο είδος. Και τότε ήτουνα που την ανθίστηκε πια την πονηρή ο Νέστορας. Τι θέλει δηλαδή η κοινωνία? Θέλει να σε κλέφτης και να φαίνεσαι εντάξει για να σε αναγνωρίσει. Έτσι κι είσαι εντάξει αλλά φαίνεσαι κλέφτης, σε ρίχνει στην ψηλή βελονιά κι άντε εσύ να ξυλώσεις το γάζωμα. Πήρε καμιά βολά το ελεύθερος Περεσίας ο Νέστορας, παράδοσε και σαλτάρισε στον κόσμο με κάτι ματσάκια σιτιστικά πολύ ξεγυρισμένα.
Λέει ο θείος του βουλευτής ήτονε, να το διορίσουμε το παιδί καθηγητής. Μάλιστα καθηγητής. Παίρνει τη διώρα, κάθεται στην έδρα, Δαρίου και Παρισάτιδος γίγνονται παιδες δύο, χώρια οι μπάσταρδοι, και κοιτάει πως ακονομήσει από Δαρίο και από Παρισάτιδα. Είναι μια ανήφη βολιώτισσα αναμικιόρα, ναζάρα χοντροκόλα, του την κάνουνε πάσα, έχει κάτι παράδες καλούς από μπαμπά γωνιά, βάζει την κρεμάλα ο Νέστορας και πέφτει στο ευλογητός ο Θεός και στο έσονται οι δύο εις βιδέλο εν. Να σου τον παντρεμένος και δάσκαλος. Έλα όμως που έχει μάθει να φουμάρει χόρτο και το αποζητάει ο οργανισμός του. Γένεται τώρα να είσαι καθηγητής και να θες 6 δράμια χασίσει στην καθισά σου. Ζόρικο περβόλι. Κάτι οικονομάει από το λιμάνι το βολιώτικο ο δάσκαλος, αλλά πολύ κρυφά και πολύ καρμίρικα πράγματα. Καθώς οι Αθηναίοι και οι Πειραιώτες μόρτες δεν αφήνουνε το καλό πράγμα του Προύσα να πάει στην επαρχία, στέλνουνε τις μάπες. Πάντα με χελικό χασίσει πως μ' αρέσει να μεθώ και με μορφές ακίνες στη ζωή μου πάντα να περνώ. Πολύ του κακοφαίνεται του δάσκαλου που έχει πέσει στα μικρά κουκιά. Πάει στον μπάρμπα του το βουλευτή και ζητάει μετάθεση στο κέντρο. Το θέλει και η βολιώτισσα η Μανδάμ να δείξει ταξίγια της οδοσταδίου. Τα καταφέρνουνε καμιά βολά, τον φέρνουνε με το τρένο και με τα ασέα του και πιάνει σπιτάκι οδός Αριστοτέλους, καθώς ο από πρίκα ήταν απλωμένος και τάχε. Στην Αθήνα, τα γνώρισε τα αγόρια της φούμας ο Νέστορας, αφού να πούμε κάθε μόρτης που την πίνει τον κόβει τον άλλον, λες κι είναι μασόνοι μεταξύ τους. Και η κερία του δεν είχε ιδέα. Πάγαινε εκεί που μαζεύονται τα κορόιδα, Ντορέ και Γιαννάκη, και συνότανε σαν τζαγέρα καμαρωτή να φάει πάστα και πολύ της άρεσε η πρωτεύουσα που έχει τέτοια ωραία μαγαζά και καταστήματα. Τον φώναζε και Νέστορ και άμα τον πετύχαινε στην πηχτή κεφάλα έκανε πολύ γέλιο. Κουδουνάτο ο δάσκαλος. Άντε μωρή που μας κλέβεις από τον Όμηρο να κάνεις η βιτρίνα σου. Και καλά περνάγανε μέχρι εκείνο το βράδυ που του κουδουνίσανε το μυστικό να κατέβει στην Τρούμπα να βρει τον Καρεκλάκια που σου είχε ένα πράμα αφρό, μόλις αφιχτένα από ανατολικά χώματα. Πέφτει ο δάσκαλος ατσαλάκωτος στο ταράφι το πειραιώτικο, τον παίρνουνε τα παιδιά στο χαμογελαστό. Τι δουλειά έχετε εσείς κύριε με τον Καρεκλάκια, εξών κι αν πουλάτε οικόπεδα και ήρθατε να του δώσετε 5 πύχες και 3 ρούπια κοκκινόχωμα. Κάνει το κορόιδο στην αρχή ο Νέστορας, στο τέλος δείχνει την ανατροφή του. Ρε ψηλά τσόλια λέει σε 3 σκεφτισμένους, μου λέτε που βρίσκω τον άνθρωπο ή με περνάτε για φλούδα κάστα. Καταλάβανε τα ανθρωπάκια με τι κύριο είχανε τσουβαλιαστεί και του ρίξανε την ταρίφα. Τραβά μαγαζί νυχτερινό με γυναίκες και πέφτεις απάνω του στο ίσο. Τρακάρει ο ένας τον άλλον, παίρνει την πλάκα του ο Νέστορας και λέει ο Καρεκλάκιας «Κερνάω ροσόλι». Πέφτουνε σε κάτι ποτήρια και απάνω που τα στεγνώνανε να σου την υφοφώ με το κουνιστό καπούλι. Κάνει έτσι ο Νέστορας στην κόβημά της σπαθή, χείλη λωτός, κάνει τσάκι καρδιά του σαν μπιστολάκι της κορδέλας και την αγκώνει την άκρη το σίδερο. Αυτό ήτουνα αδερφέ μου.
Και από εκείνη τη μέρα στιτός ο Νέστορας, διπλοσκοπός στη γωνιά του, να κάθεται και να περιμένει τη Φωφό μήπως και του πετάξει τίποτα ακρούλες συμπαθητικό. Και επειδή ως άντρας να πούμε πως και ωραίος ήτανε και είχε και το πιτσιπότσι του λογογράμματα, ήρθε στο δίπλα, κάτι κερνάω, κάτι τα λέμε, στα 9 μέρα απάνω φεύγει με τη μικρά και την πάει στο μοναχικό. Είναι όμως τώρα από την άλλη και μαγκάκι η Φωφό. Γουστάρει κύριος στην αρχή, μετά το ρίχνει στο συμφεροντολογικό. Να φάμε κιόλας, όχι ρωσολάτο μονάχα. Του πέφτει με τα θέλω της και αρχίζει το ξύλωμα ο δασκαλόμαγκας. Να πάρετε, να έχετε. Πάνε πρώτα τα μιστουλάκια τα τίποτα, πάνε μετά κάτι σιρταρά τα λεφτά, πάνε πιο κοίτα πωλείτε. Έβαλε χέρι στην πρίκα ο Νέστορας και έδινε της Φωφός να έχει να πορεύεται. Και επειδή πολύ δεν θέλει ο άνθρωπος να μπλέξει μέσα στις σταντέλες με τα κοπανέλια, φάει κάτι λίγα από εδώ, φάει κάτι λίγα από εκεί, άρχισε να τον βρίσκει τον πάτο του καλαθιού. Και να πούμε τώρα νυχτερινή τραβηχτική, πού να πάει σχολείο με μια κεφάλα ίσα με ένα άλογο. Ντουμάνια και σπίρτα τον κάνανε νοικοκυρόπεδο το δάσκαλο. Πρώτα τραγούδισε κάτι αρρώστιες, μετά κάτι νευρικά, στο τέλος έδωσε μια παρέτηση ξεγυρισμένη και έκανε ρεπό. Η μαντάμι Βολιώτισσα πολύ απορούσε. Ο Νέστουρας δεν είχε τίποτη του σπουδαίων. Έλα όμως που είχε ο Νέστουρας και είχε της κακής στο μπλέξιμο. Έφαγε πρώτα η Φωφό κάτι χτυματάκια, μετά ένα σπιτάκι, μετά τα τζοβαέρια της χοντρής, μετά τα αρέστα και μετά δεν είχε πια τι να μασίσει και του ξηγήθηκε του δάσκαλου. Τι κάνεις, δεν πας για φρέσκα? Τα φρέσκα που βγαίνουν, συνακρογιαλιά για στα άπατα. Έψαξε ο Νέστορας, έπεσε στο δανεικό, αλλά κάποτε σβαράει κουδούνα να σχολάσει και δάφτου. Και στο αναμεταξύ μυρίζονται κάτι κουνιαδάκια του και τον σύννε στο στενάκι. «Τι γίνεται, κύριε?» είπε να τα μασίσει ο Μόρτης, αλλά τα κουνιαδάκια είχαν πάρει τα τέλεια και ξέρανε τη δουλειά. Του παίρνουνε λοιπόν πίσω τη γυναίκα, μετά του ζητάνε τις πρίκες, πέφτουνε στις δίκες, να σου από δάσκαλος στο σκαμνί ο μάγκας και να λέει «Εγώ δεν είχον σκοπόν». Βρίσκει μέχρι 5 νταβάδες μπελά, τον στριμώχνουνε και από πάνω του κάνει και μπράφη Φωφό. Με το που ξαναγύρισε ύστερα από κάμποσους μήνες, είχε μπλέξει με ένα σιδεράτο βαρύ η Φωφό και ο σιδεράτος δεν άκουγε και λαϊδίσματα. Τον πιάνει ένα βραδάκι από το πέτο και του ξηγέται. Ή τραβιέσαι στο σκοτεινό ή σε ρίχνω στο σκοτάδι. Μα εγώ τη γυναίκα δεν είναι φοράδα να την κάνεις κουμάντο. Δεν σε γουστάρει άλλο. Φεύγεις, δεν ξανάρχεσαι. Τα πάμε. Πέσαμε στην εξοφλητική απόδειξη. Βγάζει και 20 τάλαρα ο σκληρός και του τα ρίχνει στη μάπα. Πάρε για τα τσιμπούκια σου. Από πρώτος στη σειρά να σου τον βοηθητικός ο δάσκαλος. Πέφτει στη βαθιά συλλογή, πάει τα πίνει και όπως ήταν και αψής λέει στο φίλο του τον καρεκλάκια. Απόψε πάω να τα πιω με πρόγραμμα και με σκοπό να τιμωρήσω αφορή αυτόν που σε στενοχωρεί. Εσύ όσο εγώ θα ζω θα περπατάς κοντά μου και όσοι δεν ας έρθουνε να μετρηθούν μπροστά μου. Θα κάνω ζημιά. Παπαρούνα φουμάρισες. Θα κάνω ζημιά.
Κάτσε όρθιος, καθώς ο κύριος που τραβιέται με τη φοβό δεν είναι του επιτελείου. Είναι μάχημος. Μα κι από σένα απαιτώ όταν σου πούνε το και το να'ρθείς αμέσως να με βρεις και τα πιο κάτω θα τα δεις. Εσύ όσο εγώ θα ζω θα περπατάς κοντά μου και όσοι δεν ας έρθουνε θα μετρηθούν μπροστά μου. Εμένα μου κατάστρεψε τη ζωή και την πας για τέρμα. Θα τα βρούμε. Τη στείνει λοιπόν ένα πρωινό, έχει βγει η φοφό στο μπακάλι για όσπριο, την τζουλουφιάζει. Μωρή! Πέφτουνε κάτι στράκες, έρχονται οι μολυβένοι με τις στολές, τον τραβάνε, καθαρίζει σε 5-6 μέρες και μόλις βγαίνει και πάει για καφέ του Λούκουμα, να σου ο σκληρός μπουκάρει ήσυχα. Μπορώ να σου πω. Μποράς. Θες δω μέσα ή να τραβήξουμε κατά την πυραίκη? Όπου καταλαβαίνεις. Το έχεις ή πά να το πάρεις? Δεν το έχω και με κάτι τσουλούφια σαν και σένα το σίδερο δεν χρειάζεται. Οι ανθρώποι σου Λούκουμα αλαφιάσαν. Να πει τέτοια κουβέντα σε βαρύ άντρα και να τον φωνάξει τσουλούφι. Ο Βαρύς δήθεν μαυρογέλασε και φώναξε και το φίλο του τον Γκρεμόριο. Πες στο Μεσίτη να έρθει να πάρει μέτρα στον κύριο και παράγγειλε καφέ, ώσπου να ψηθεί νετάρισα. Βγαίνουνε στο ήσυχο, το παίρνουνε ποδαράτο, δεν λένε μιλιά, φτάνουνε στα βράχια κοντά και λέει ο Βαρύς: εδώ σ' αρέσει? Καλά είναι. Πώς γουστάρεις να πεθάνεις? Έχω σουγιά, έχω και περίστροφο. Δεν πρόλαβε να το πει, του χώνει μια στη μύτη ο δάσκαλος τόσο ξαφνικά που έχασε το ρελόι του. Και έρχεται μια δεύτερη αλφαδιασμένη, λαχανιάζει ο σκληρός, κάνει να βγάλει σίδερο και εκεί πάνω θερεί ο αδικημένος, του μαγκώνει το χέρι και του το στρίβει. Πάνω στο στρίψιμο δεν ξέρω τι κάνει ο κόκορας, παίρνει φωτιά, την αρπάζει καρδιακά ο Βαρύς και πάρτονε στα χώματα. Ο δάσκαλος γύρισε μόνος του στο Λούκουμα και είπε μαλακά: πώς τον έπινε τον καφέ ο κύριος? Με ολίγην και όχι. Κάνε μου ένα πολλά Βαρύ, γιατί δεν το γουστάρω έτσι, και τον καφέ του δώστονε σε καφετζού να πει που τον θάβουνε. Μάλιστα κύριε. Με τα χέρια τον έφαγε κοντζάν Βαρύ ο κύριος καθηγητής. Κι έτσι του μείνε κύριε καθηγητά, και κύριε καθηγητά δίδωσε κουβέντα και νάτονε. Στη φυλακή μέσα χρόνια είχε ο κύριος καθηγητά, διότι ουδέν ελαφρυντικών και τέτοια, και τα κονομάει με τη δουλειά του. Βγάζει απόφαση στους υπόδικους και ξέρει καλά, τα έχει μελετήσει, τα ζυγιάζει φίνα έτσι που ό,τι και να σου πει εκείνο είναι. Μήτε μέρα παραπάνω. Μήτε μέρα. Μόνο τις δικές του τις μέρες τις έθαψε ο καθηγητής. Μπαμπάκι το μαλλί, βαθύς ο στεναγμός και την αμοιβή του την παίρνει σε χόρτο. Διότι δεν τούμινε και τίποτης δηλαδή. Το χόρτο τον τρέφει, το χόρτο τον ανουρίζει και με το χόρτο βλέπει ονείρατα. Σαν και εκείνα που έκανε όταν μάγκωσε με άριστα το δίπλωμα. Νίκου Τσιφόρου, «Τα παιδιά της πιάτσας», από τις εκδόσεις Ερμής. Διάβασε ο Γιάννης Μποσταντζόγλου. Μουσικές στίξεις Δημήτρης Αρσενόπουλος. Τεχνικός ήχου Τάσος Μπακασιέτας.
Μια παραγωγή του Γιώργου Ευσταθίου για το τρίτο πρόγραμμα.